που είναι στον πάγκο. Κύριε Κόντι, σας ακούτε? Και δεν μπορεί ο Άρης. Και δεν μπορεί ο Άρης. Άσε Κόντι. Εγώ μιλάω για τους ανθρώπους που είναι στον πάγκο. Εντάξει, δεν μπορεί ο Άρης με τον Ολυμπιακό να παίζει ωραίο ποδόσφαιρο, να κατεβάζει πολύ ωραία την ομάδα στο επόμενο παιχνίδι ακριβώς το ίδιο σύστημα. Ακριβώς. Δηλαδή, βλέπουμε ότι ο Κόκκι είναι μπροστά μόνος. Πέρυσι και πρόπερσι Ραπτόπουλε φωνάζαμε βάλτε ένα ψηλό δίπλα στον Κόκκι. Τους πήραμε τους ψηλούς. Σιγά, Στροπελέκη. Πού στον διάλογο είναι ψηλή? Σταμάτα, Στροπελέκη, σταμάτα. Πού είναι αυτή η ψηλή? Σιγά. Σιγά. Έκρηξε μπουγάτσα νούμερο 3. Νούμερο 3. Αύριο YouTube. Πρόπερσι Ραπτόπουλε φωνάζαμε βάλτε ένα ψηλό δίπλα στον Κόκκι. Τους πήραμε τους ψηλούς. Σιγά, Στροπελέκη. Πού στον διάλογο είναι ψηλή? Σταμάτα, Στροπελέκη. Πρόπερσι Ραπτόπουλε φωνάζαμε βάλτε ένα ψηλό δίπλα στον Κόκκι. Τους πήραμε τους ψηλούς. Σιγά, Στροπελέκη. Πού στον διάλογο είναι ψηλή? Σταμάτα, Στροπελέκη. Πραγματικό. Όχι. Ναι. Δούλευα. Εντάξει. Τέλος πάντων, εμείς για το ότι έγινε στο γήπεδο, το είπαμε πριν μια εβδομάδα, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά την ελληνική κοινωνία, το ελληνικό καριολίκι θα έλεγα καλύτερα, μεταφορικά το λέω. Γνωρίζουμε ότι, και μάλιστα η εκπομπή του Ραπτόπουλου ήταν αυτή η οποία πρώτα το 2002 είπε όχι μετακινήσεις οπαδών μέσα στην ίδια την πόλη, διότι θα δημιουργούνται επεισόδια. Άρα λοιπόν δεν μπορεί κανείς να μας κατηγορήσει ότι δεν τα είπαμε αυτά πριν το παιχνίδι. Τέλος πάντων, αυτά γίνανε, έπεσε ξύλο, ένα περίπτερο μιας κυρίας το οποίο πήγε κατά διάολο, πάει το περίπτερο, κάτι αυτοκίνητο. Α, σας είπα για την Κυριακή Παρασκευή. Όσοι είναι να πάτε εκεί πέρα σε κάνα γάμο, καμιά κηδεία, κάνα αυτό από το γήπεδο του Καφτατζόγλιου, μην περνάτε από την Αγίου Δημητρίου. Είχε κλείσει το δρόμο η αστυνομία. Ναι, δεν ξέρω τι έκλεισε το δρόμο. Τέλος πάντων, η ιστορία είναι ότι τα προβλέψαμε τα επεισόδια. Προβλέψαμε. Δεν και το άλλο σου είπα, μη φοράς ο Σακάκης σε μεγαλώνει, σαν παππούς μοιάζει. Δεν πειράζει, φίλε. Το εργαλείο να σηκώνεται. Παππούς τώρα μικρό, εντάξει. Για να ολοκληρώσουμε. Να ολοκληρώσουμε, βεβαίως, να μιλήσω κι εγώ, ναι. Τι! Όχι, άρα δεν ευνοείται. Όχι! Δεν ευνοείται. Αδικείται. Αδικείται. Ποιος θα φωνάξει? Είναι προτιμότερο. Αν ήταν πρόεδρος της ΕΠΟ Τριβέλλας, θα φωνάζατε ρε! Όχι. Να φας του πισινού σου την κόκκι. Ποτέ έβγαλε ο Παπαδάκης. Θέλω να πω και λίγο κάτι να συνεχίσω. Μετά ο Παπασταμάτης, εντάξει παιδιά να πω κάτι. Αυτοί με τις κίτρινες στολές προκαλούνε. Στο Χρυσόστομο, γεια σου. Στο Χρυσόστομο. Ναι, ο διαιτητής. Στο Χρυσόστομο. Ωραία, όποιοι είναι προκαλούν ώρες. 7.200 λέει τα εισιτήρια στο site. 7.200 τα εισιτήρια στο site της Super League. 7.200 σε ντέρμπι υποτιθέμενο. Και ο Άρης εχθές το Σάββατο με μια ομάδα όχι εμπορική, με μια μικρομεσαία ομάδα, 13.700 κύριε Τρέγια. Γελάει ο κόσμος μαζί σου. Τι έγινε κύριε Τρέγια? Τι θες να πεις δηλαδή, ότι έχεις πιο πολλά εισιτήρια από μένα? Τι έγινε κύριε Τρέγια? Έχεις πιο πολλά εισιτήρια από μένα? Δεν έχω πέσει κάτω από 13.000 εισιτήρια κύριε Εγώ Τρέγια. σε ρωτάω κάτι, έχεις πιο πολλά εισιτήρια από τον ΠΑΟΚ? Στα ίδια είμαστε. Απάντησε μου. Ποια ίδια είμαστε? Κόψτε τα με τα κολοεισιτήρια. Κόψτε τα με τα εισιτήρια. Για πιάσω εισιτήρια. Πόσο διάρκειας έχεις? 8.200. Πού είναι εκεί? Πού ήταν? Γιατί και το site της πάει Άρης και έδωσε. Πώς είναι? 8.200. Πού είναι? Δεν μου λες. Με τον Ολυμπιακό πώς είναι? Αλλά είναι τώρα και ο Πάκ. Και πρόπερσι Ραπτόπουλε φωνάζαμε βάλτε ένα ψηλό δίπλα στον Κόκκι. Τους πήραμε τους ψηλούς. Σιγά, Στροπελέκη. Πού στον διάλογο είναι ψηλή? Σταμάτα, Στροπελέκη.